Σήμερα θα πετάξουμε πάνω από το στρατόπεδο αντισυνταγματάρχη πεζικού Πλέσα Μιχαήλ, που βρίσκεται στη Λεωφόρο Μεσογείων 211, στο ύψος του Νέου Ψυχικού, λίγο πιο κάτω από το Πεντάγωνο. Το στρατόπεδο είναι στο στάδιο της κατεδάφισης. Οι φωτογραφίες εδώ είναι όταν λειτουργούσε ως στρατόπεδο. Εδώ μετά που είχε αδειάσει. Και εδώ ξεκινάω το βίντεο που φαίνεται όλος ο χώρος του παλιού πλέον στρατοπέδου όπως είναι σήμερα και σε τι στάδιο έχει φτάσει η κατεδάφισή του. Ο λόγος που έκλεισε είναι γιατί εκμισθώθηκε από τη ΔΕΗ για 50 χρόνια με δικαίωμα παράτασης και σε όλο αυτό το χώρο θα κτιστεί το νέο αρχηγείο της ΔΕΗ. Η ΔΕΗ θα ανεγείρει εδώ ένα υπερσύγχρονο βιοκλιματικό κτίριο γραφείων 30.500 τετραγωνικών μέτρων που θα στεγάσει τις κεντρικές υπηρεσίες της. Στο ισόγειο θα λειτουργήσει πρότυπο κατάστημα εξυπηρέτησης της επιχείρησης. Εδώ είναι η μακέτα των κτηριακών εγκαταστάσεων και η διαμόρφωση των εξωτερικών χώρων. Εδώ βλέπουμε μια εναέρια φωτογραφία όπως θα είναι στην τελική του μορφή και δύο άλλες φωτογραφίες, εδώ όπως θα είναι από την κάτω δυτική πλευρά της Λεωφόρου Μεσογείων και εδώ μια δεύτερη από την πάνω ανατολική πλευρά.